Ήταν Μάρτιος, το 1973. Μια δούστα φοιτητές, με την έντρακτη συμπαράσταση του λαού, εναντιωθήκαν με όπλα χέρια στις κάνες των τάγκ, στείλοντας στον τοίχο μια πανικόβλητη δικτατορία. Μια πανικόβλητη δικτατορία, η οποία δεν μπόρεσε να αντιμετωπίσει μερικούς ταραξίες, όπως τους ονόμασε. Το μήνυμα διαχρονικό. Ψωμί στο λαό. Δωρεάν παιδεία για όλους. Ίσες ευκαιρίες στην εκπαίδευση σε όλους. Και ελευθερία λόγου, έκφρασης και προσωπικής τοποθέτησης. Σήμερα το μήνυμα αυτό αντυχεί πολύ επίκαιρο, γιατί λίγα έχουν υλοποιηθεί και ταυτόχρονα τόσο μακρινό, γιατί τόσο προσπάθησαν τα μεγάλα συμφέροντα να μαζοποιήσουν τον λαό και να το κάνουν να μην διεκδικεί τίποτα. Να μην παλεύεται την αξιοπρέπειά του. Να μην διεκδικεί τίποτα. Να μην παλεύεται την αξιοπρέπειά του και εν μέρει τα κατάφερα, δημιουργώντας νέες γενιές, οι οποίες έδωσαν σημασία στα υλικά αγαθά και θεοποίησαν ψεύτικα εκφυλισμένα υλικά, τα οποία πλασάρονται με σκοπό να προωθήσουν ένα κόσμο χωρίς σημαντικά αξίες, με μόνο Θεό, το χρήμα. Πιστεύετε πως το μήνυμα του Πολυτεχνείου είναι ικανό να αφυπνίσει το λαό και να το κάνει να αγωνιστεί ξανά για μια κοινωνία ισότητας, στην οποία θα υπάρχει ουσιαστική τήρηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και η αξιοπρέπεια του καθενός θα είναι ψηλά στις αξίες του λαού? Γιορτάζουμε σήμερα την γιορτή του Πολυτεχνείου, τη γιορτή της Δημοκρατίας. Εδώ Πολυτεχνείο, Νοέμβρης,
του 1973. Από τον Απρίλιο του 1976, η Χούντα, μια ομάδα επίοπων αξιωματικών, με τη βία και τα όπλα, κατάργησε το δημοκρατικό πολίτευμα και τις ελευθερίες του λαού μας. Ο Νοέμβρης του 1973 ήταν ένας μήνας ζεστός, γεμάτος γεγονότα. Οι φοιτητές ξεσηκώνονται. Η δικτατορία σκληραίνει συνεχώς τις τάσεις της. Οι φοιτητές καταλαμβάνουν το Πολυτεχνείο και το μετατρέπουν σε ορμητήριο του μεγάλου αγώνα κατά της δικτατορίας. Κάτω η Χούντα. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Εδώ Πολυτεχνείο. Εδώ Πολυτεχνείο. Και ο λαός άκουσε. Και ο λαός ενθουσιάστηκε. Και ο λαός κατέβηκε στους δρόμους να συμπαρασταθεί με κάθε τρόπο στους νέους και στις νέες που όρκουσαν το ανάστημά τους στους δικτάτορες. Και η εξέγερση έγινε διπλή. Η φοιτητική και η λαϊκή. Και η εξέγερση έγινε μία. Κοινή και καθολική. Λαός ενωμένος ποτέ νικημένος. Απόγευμα Παρασκευής 16 Νοεμβρίου 1973, της Μεγάλης Παρασκευής του νεότερου ελληνισμού, αρχίζουν τα δραματικά, αιματηρά γεγονότα της εξέγερσης. Συγκρούσεις του λαού στις πλατείες και στους δρόμους της Αθήνας, με την αστυνομία και το στρατό, οδοφράγματα των διαδηλωτών, δακρυγόνα και καπνογόνα, κακοποιήσεις και πυροβολισμοί. Οι φοιτητές μέσα στο Πολυτεχνείο, άοπλοι και με μόνο εφόδιο την καρδιά τους και το τραγούδι τους. Ένα παλικάρι
Κάμπος και να γεννείς, κάμπος της ελπίδας και της προσμονής. Ο αρχάγγελος του έχει χαθεί, μου τον σκοτώσαν, δεν θα ξαναρθεί. Ο αρχάγγελος μου έχει πια χαθεί, μου τον σκοτώσαν, δεν θα ξαναρθεί. Η Ελλάδα κρατάει την ανάσα της. Τα τάγκ ξεκινούν. Οι ωραίοι έφηβοι, οι νέοι, με τα ανοιχτά πουκάμισα, που τους έλεγαν αλήτες, με πάνω ως πάνω, απλωμένη την αφοδιά, σαν σημαία. Με όρθια την ψυχή, περιμένουν με αγωνία και από τα μεγάφωνα φωνάζουν. Αδέλφια μας στρατιώτες, δεν θα μας χτυπήσετε. Είμαστε άοπλοι. Τα τάγκς δεν θα μας χτυπήσουν. Ώρα 2:57 το πρωί. Τα τάγκ ξεκινούν. 3 τάγκ ορμούν μαζί με προορισμό το τραγούδι. Με προορισμό να πορτοποιήσουν το τραγούδι. Το πρώτο τάγκ, που φαίνεται παράλογα πιο μεγάλο, ρίχνει την πόρτα με τα κάγκελα. Και το κορίτσι με τα μακριά μάτια έπεσε με τη σημαία. Η Ελλάδα κάτω από τις ελπίδες των ΤΑΣ. Το Πολυτεχνείο έπεσε. Έπεσε το αγόρι, έπεσε το κορίτσι, έπεσαν πολλοί. Ο ποιητής στο επίγραμμά του θα γράψει: Όσοι έπεσαν στο χώρο ετούτο, εγείρονται και προχωρούν στην ιστορία. Και ο λαός μαζί τους. Εκεί που σμίγουν φως και όνειρο. Εκεί που Λευτεριά και Ελλάδα είναι ένα. Δεν έχω δρόμο ούτε γειτονιά να περπατήσω μια πρωτομαγιά. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα μου τα πες με
το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που ξυπνήσανε τα φύλλα, εσύ φοράς τα αρχαία σου σωλήνια και δεν δακρύζεις ποτέ σου, μάνα μου, Ελλάς, που τα παιδιά σου σκλάβους σε πουλάς. Και δεν δακρύζεις ποτέ σου, μάνα μου, Ελλάς, που τα παιδιά σου σκλάβους σε πουλάς. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τότε που στην πείρα μου μιλούσα, είχες θυμθεί τα αρχαία σου τα λούσα, και στο μπαζάρι με πήρες γύφτησα μαϊμού. Ελλάδα, Ελλάδα, μάνα του καημού, και στο μπαζάρι με πήρες γύφτησα μαϊμού. Ελλάδα, Ελλάδα, μάνα του καημού. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που η φωτιά βουλώνει πάλι, εσύ κοιτάς τα αρχαία σου τα κάλλη, και στις αρένες του κόσμου, μάνα μου, Ελλάς, το ίδιο ψέμα πάντα κουβαλάς. Και στις αρένες του κόσμου μάνα το ίδιο ψέμα πάντα Ακολουθεί απόσπασμα από το κείμενο του Μάνου Χατζηδάκη για τον νεοναζισμό και τον εθνικισμό που έγραψε το Φεβρουάριο του 1993, λίγους μήνες πριν το θάνατό του, το οποίο είχε δημοσιευθεί στο πρόγραμμα αντιναζιστικής συναυλίας που είχε δώσει η Ορχήστρα των Χρωμάτων με έργα Βάη, Λίστ και Μπάκερ. Το ίδιο κείμενο, παράλληλα, είχε δημοσιευθεί και στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία. Ο νεοναζισμός, ο φασισμός, ο ρατσισμός και κάθε αντικοινωνικό και αντιανθρώπινο φαινόμενο συμπεριφοράς δεν προέρχεται από ιδεολογία. Δεν περιέχει ιδεολογία. Δεν συνθέτει ιδεολογία. Είναι η μεγεθυμένη έκφραση, εκδήλωση του κτίνους που περιέχουμε μέσα μας χωρίς εμπόδιο στην ανάπτυξή του, όταν κοινωνικές ή πολιτικές συγκυρίες συντελούν, βοηθούν, ενισχύουν τη βάρβαρη και αντιανθρώπινη παρουσία του. Η μόνη αντιβίωση και η καταπολέμηση του κτίνους που περιέχουμε είναι η παιδεία, η αληθινή παιδεία, και όχι η ανεύθυνη εκπαίδευση και η πληροφορία, χωρίς κρίση και χωρίς ανήσυχη αμφισβητούμενη συμπερασματολογία. Αυτή η παιδεία που δεν εφησυχάζει ούτε δημιουργεί αυταρέσκεια στον σπουδάζοντα,
αλλά πολλαπλασιάζει τα ερωτήματα και την ανασφάλεια. Όμως, μια τέτοια παιδεία δεν ευνοείται από τις πολιτικές παρατάξεις και από όλες τις κυβερνήσεις, διότι κατασκευάζει ελεύθερους και ανυπότακτους πολίτες, μη χρήσιμους για το ευτελές παιχνίδι των κομμάτων και της πολιτικής, και αποτελεί παράδοση η πεποίθηση προς τα κτίνη με κατάλληλη τακτική και αντιμετώπιση καθοδηγούνται ή θα σέβονται. Ο φασισμός στις μέρες μας φανερώνεται με δύο μορφές. Ή προκλητικός, με το πρόσχημα αντιδράσεως σε πολιτικά ή κοινωνικά γεγονότα που δεν ευνοούν την περίπτωσή τους, ή παθητικός, μέσα στον οποίο κυριαρχεί ο φόβος για ό,τι συμβαίνει γύρω μας. Ανοχή και παθητικότητα, λοιπόν. Και έτσι εδραιώνεται η πρόκληση, με την ανοχή των πολλών, προτιμότερο αρπός και σιωπηλός θάνατος, από την αντίδραση του ζωντανού και ευαίσθητου οργανισμού που περιέχουν. Το φάντασμα του κτήνους παρουσιάζεται ιδιαίτερως έντονα στους νέους και μη βρίσκοντας αντίσταση από μια στέρεη παιδεία, δημιουργεί ένα κατάλληλο έδαφος για να ανθίσει ο εγωκεντρισμός, η εγωπάθεια, η κενότητα και φυσικά κάθε κτηνώδες ένστικτο στο εσωτερικό τους. Βιώνουμε μέρα με τη μέρα περισσότερο το τμήμα του εαυτού μας που ή φοβάται ή δεν σκέφτεται, επιδιώκοντας όσο γίνεται περισσότερα ωφέλη, ώσπου να βρεθεί ο κατάλληλος αρχηγός που θα ηγηθεί αυτό το κατάπτυστο περιεχόμενό μας. Και τότε θα είναι αργά για να αντιδράσουμε. Ο νεοναζισμός είμαστε εσείς και εμείς, όπως η γνωστή παράσταση του Πυραντέλου. Είμαστε εσείς, εμείς και τα παιδιά μας. Δεχόμαστε να είμαστε απάνθρωποι προς τους φορείς του AIDS, από άγνοια, αλλά και τόσο ανθρώπινοι και συγκαταβατικοί μπροστά στα ανθρωποειδή επετά του φασισμού. Πάλι από άγνοια, αλλά και από φόβο και από συνήθεια. Και το κακό ελοχεύει χωρίς προφύλαξη, χωρίς ντροπή. Ο νεοναζισμός δεν είναι θεωρία, σκέψη και αναρχία. Είναι μια παράσταση. Εσείς το αγωνεύει ο θάνατος.
κι άλλο σήμα και χοντρό γυαλί. Μάτωσε ο ήλιος την Ανατολή και για να σε ναζείς, άξε κι μονάζεις, μα η ελπίδα μαύρο μια χρειαστό πουλί. Και για να σε ναζείς, άξε κι μονάζεις, μα η ελπίδα μαύρο μια χρειαστό πουλί. Θα έρθει ο καιρός που θα αλλάξουν τα πράγματα. Να το θυμάσαι, Μαρία. Θυμάσαι, Μαρία, στα διαλύματα εκείνο το παιχνίδι που τρέχαμε κρατώντας τη σκητάλη. Μη βλέπεις εμένα. Μη κλαις. Εσύ είσαι η ελπίδα. Άκου, θα έρθει καιρός που τα παιδάκια θα διαλέγουν γονιούς. Δεν θα βγαίνουν στην τύχη. Δεν θα υπάρχουν πόρτες κλειστές με γερμένους απ' έξω. Και τη δουλειά θα τη διαλέγουμε. Δεν θα είμαστε άλογα να μας κοιτάνε στα δόντια. Οι άνθρωποι σκέψου θα μιλάνε με χρώματα και άλλοι με νότες. Να φυλάξεις μοναχά σε μια μεγάλη φιάλη με νερό λέξεις και έννοιες σαν κι αυτές. Απροσάρμοστη, καταπίεση, μοναξιά, τιμή, κέρδος, εξευτελισμός για το μάθημα της ιστορίας. Είναι Μαρία, δεν θέλω να λέω ψέματα, δύσκολη καιρή και θα έρθουνε κι άλλοι. Δεν ξέρω, μην περιμένεις κι από μένα πολλά. Τόσα έζησα, τόσα έμαθα, τόσα λέω. Και από όσα διάβασα, ένα κρατάω καλά. Σημασία έχει να παραμένεις άνθρωπος. Θα την αλλάξουμε τη ζωή. Παρόλα αυτά, Μαρία.
έτσι κι εγώ. Ευθύνομαι για αυτούς που γνωρίζουν τα όνειρά μου. Ευθύνομαι για αυτούς που υπνοτίζουν τα μυαλά μου. Ευθύνομαι για όλα τα λάθη που έγιναν κοντά μου. Ευθύνομαι εγώ, ευθύνες έχεις η καρδιά μου. Παλέψαμε με νύχια και με δόντια πως αντέξαμε. Από γενιά σε γενιά, τροπή μας όψαμε, μπερδέψαμε, σκοτώσαμε και κλέψαμε και διώξαμε. Αφήσαμε τον κόσμο στο δυο ψέμα που μας δώσανε. Μπερδέψαμε το είναι μας τα δίχτυα του λάθους. Την ιδεολογία μας τα δίχτυα του λάθους. Άμεσαμε σε κάθε γειτονά από τόσους λάθους. Και να παίζουν τα ίδια μας τα παιδιά πάνω σε τάφους. Και μπερδέψαμε το είναι μας τα δίχτυα του λάθους. Δικαιολογία μας τα δίχτυα του κράτους. Ανοίξαμε σε κάθε γειτονιά από τόσους λάθους. Και να παίζουν τα ίδια μας τα παιδιά πάνω σε τάφους. Θέλω να πω λίγο από το χρόνο σας, να πω δύο λόγια, γιατί κάθε συναυλία για μας και κάθε εκδήλωση είναι μια ευκαιρία για να μάθουμε περισσότερα από όσα ήδη ξέρουμε. Υποτίθεται για αυτόν τον λόγο τα κάνουμε. Για πολλούς η μουσική είναι ένας τρόπος διασκέδασης, ένας τρόπος να νιώθουν ευχάριστα. Για μας η μουσική είναι ο τρόπος που διαλέξαμε να μιλάμε για την αλήθεια, για την πικρή αλήθεια πολλές φορές, που πολλοί αποφεύγουμε, γιατί πολλές φορές η πικρή αλήθεια λειτουργεί ως καθρέφτης. Δεν ξέρω πώς από εδώ μέσα πεινάσαμε και δεν είχαν μια κουκιά ψωμί να φάνε. Δεν ξέρω πώς από εδώ μέσα διψάσανε και δεν βρήκαν μια ουριά νερό να πιούνε. Ξεχάσαμε όμως ότι οι ψυχές άνοιξαν όταν μια κουκιά ψωμί κόπηκε στα δύο. Και τώρα έχουμε γεμίσει μπουκές διαφόρων ειδών από φαγητά τριχείρο μας και λίτρα νερό να πέφτουν από πάνω μας και ακόμα τελικά πεινάμε και ακόμα τελικά διψάμε. Αν αύριο δούμε κάτι δίπλα μας να χτίζεται και δεν βοηθήσουμε, έχουμε ευθύνη αν αύριο μείνει μισοτελειωμένο. Και αν πάλι δίπλα μας δούμε κάτι να γκρεμίζεται και δεν το αποτρέψουμε, έχουμε πάλι ευθύνη αν αύριο μας λείψει. Όλα τελειώνουν κάποια στιγμή. Καλή ελευθερία στις ψυχές μας. Για να μην φτάσαμε εδώ, χωρίς αποσκευές, μα με ένα τόσο ωραίο φεγγάρι. Κι εγώ ονειρεύτηκα έναν καλύτερο κόσμο, φτωχή ανθρωπότητα.
Δεν μπόρεσες ούτε ένα κεφάλαιο να γράψεις ακόμα. Σαν σανίδα από θλιβερό ναυάγιο ταξιδεύει η γυραιά μας Ήπειρος. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη. Βέβαια, αγάπησε τα ιδανικά της ανθρωπότητας, αλλά τα πουλιά πέτωσαν πιο πέρα. Σκληρός, άκαρδος κόσμος, που δεν άνοιξε ποτέ μια ομπρέλα πάνω από το δέντρο που βρέχεται. Αλλά τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Ύστερα, ανακάλυψαν την πηξίδα για να πεθαίνουν κι αλλού και την αμφιστία για να μένουν νεκροί για πάντα. Αλλά καθώς βραδιάζει, ένα φλάουτο κάπου ή ένα άστρο συνηγορεί για όλη την ανθρωπότητα. Αλλά τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Καθώς μένω στο δωμάτιό μου, μου έρχονται άξαφνα φαϊνές ιδέες. Φοράω το σακάκι του πατέρα και έτσι είμαστε δυο. Και αν κάποτε μ' άκουσαν να γοργίζω, ήταν για να δώσω έναν αέρα εξοχής στο δωμάτιο. Αλλά τα βράδια, τι όμορφα που μυρίζει η γη. Κάποτε θα αποδίδουμε δικαιοσύνη με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί. Σαν ένα τραγούδι που καθώς βρέχει παίρνει το μέρος των φτωχών. Αλλά τα βράδια τι όμορφα που μυρίζει η γη. Δώσ' μου το χέρι σου.